Εδώ έχουμε λοιπόν μια γεννήτρια από φορτιστή εδάφους. Δηλαδή αυτή η γεννήτρια μπορεί να συνδυαστεί με όλα τα ραβδοσκοπικά όργανα για να απορρίψει όλους τους ψευδούς στόχους. Αυτοί που χρησιμοποιούν τη γεννήτρια Bionics X2 μπορούν να χρησιμοποιήσουν και τη γεννήτρια από φόρτιση εδάφους. Από φόρτιση εδάφους σημαίνει ότι βάζουμε συνδέουμε από πίσω δύο καλώδια και με δύο μεταλλικά στοιχεία που καρφώνουμε στο έδαφος, δηλαδή μπορούμε να καρφώσουμε στο έδαφος τα δύο πασαλάκια, να την αφήσουμε λίγα δευτερόλεπτα στην επιθυμητή θέση που θέλουμε. Θα δούμε ότι και εδώ έχουμε μία συγκεκριμένη αναζήτηση στο κάθε μέταλλο που μας λέει και τη συχνότητα που παράγει κάτω στο έδαφος αλλά και το όνομα του επιθυμητού μετάλλου που ψάχνουμε. Όσο περιστρέφουμε το διακόπτη βγαίνουν οι ανάλογες ρυθμίσεις. Βλέπουμε εδώ όλες τις συχνότητες που υπάρχουν. Οι συχνότητες αυτές είναι στάνταρ και μέσα παίζει άλλη μια πάντα συχνοτήτων που ψάχνει αυτό που είπαμε και προηγουμένως στην προηγούμενη γεννήτρια, μια διαφορετική πάντα όταν είναι θαμμένο το μέταλλο να ψάχνει και σε άλλες συχνότητες. Δηλαδή κάθε φορά όπως βλέπουμε εδώ, βλέπουμε ότι στη συχνότητα στο silver, δηλαδή αν ψάχνουμε ασημένια αντικείμενα, υπάρχει μια πάντα συχνοτήτων το 7000. Το 7,0 δηλαδή, το οποίο εκτός από τη συχνότητα που βλέπουμε εδώ πέρα τη στάνταρ που είναι το συγκεκριμένο μέταλλο, υπάρχει και μια υποσυχνότητα από κάτω που παίζει με διάφορες συχνότητες παρόμοιες με αυτή την συγκεκριμένη συχνότητα για να μπορεί να ανιχνεύσει το αντικείμενο ακόμα και σε δύσκολες εδαφικές συνθήκες. Υπάρχει ο κεντρικός διακόπτης που ανοίγει και κλείνει το μηχάνημα και υπάρχει και ο περιστροφικός που μπορούμε, εφόσον ξεκινήσει να δουλεύει, να επιλέξουμε το μέταλλο που θέλουμε εμείς. Βασικά στις συχνότητες, το βασικό στις γεννήτριες συχνοτήτων που είναι του εδάφους για αποφόρτιση είναι να μένουν τουλάχιστον 5 λεπτά στο έδαφος. Δηλαδή να επιλέγουμε τη συχνότητα που θέλουμε για το συγκεκριμένο αντικείμενο και να τον αφήνουμε στο έδαφος τα πασαλάκια τουλάχιστον για 5 λεπτά. Είναι πολύ σημαντικό η γεννήτρια να προλαβαίνει να βγάλει συχνότητες στο έδαφος. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να συνδυάσουμε όλα τα ραβδοσκοπικά όργανα, είτε έχουμε γεννήτριες αποστάσεων ατμοσφαιρικές είτε σκέτες βέργες ραβδοσκοπίας. Είναι πολύ σημαντικό να απορρίπτουμε όλα τα ψευδή σήματα, γιατί ξέρουμε ότι σε κάποιες συνθήκες εδαφικές και ατμοσφαιρικές μπορεί ένα αντικείμενο να παράγει μεγαλύτερη συχνότητα ή κάποια κοντινή συχνότητα με το μέταλλο που επιθυμούμε να ψάξουμε. Γι' αυτόν τον τρόπο τοποθετούμε πάντα μια γεννήτρια στο έδαφος για να σβήσουμε όλους τους ψευδές στόχους που υπάρχουν, τα ψευδή σήματα, δηλαδή από οξυδώσεις, από ρίζες δέντρων, από μεταλλικά στοιχεία που έχουν σκουριάσει στο έδαφος, να έχουμε την ταυτότητα του συγκεκριμένου μετάλλου που ψάχνουμε χωρίς να παρεμβάλλουμε από κάτι άλλο. Λοιπόν, εδώ στη συγκεκριμένη γεννήτρια αποφόρτισης θα δούμε ότι έχουμε περισσότερες επιλογές αποφόρτισης στο έδαφος για το κάθε μέταλλο. Βλέπουμε εδώ λοιπόν ότι το gold παίζει σε διάφορες συχνότητες. Και στο silver το ίδιο, δηλαδή βλέπουμε ότι έχει επιθυμητές θέσεις περισσότερες, γιατί η αποφόρτιση θα πρέπει να βρούμε και τις συνθήκες τις εδαφικές που έχει το κάθε μέταλλο. Όπως βλέπουμε εδώ, παίζουμε σε διάφορες συχνότητες. Καλό είναι όταν ψάχνουμε να τις βάζουμε όλες τις συχνότητες πάνω στο κάθε μέταλλο, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι έχει απορρίψει όλα τα ψευδή σήματα που έρχονται κοντά στην αγωγημότητα του μετάλλου που ψάχνουμε. Γι' αυτό και σε πολλά μέταλλα, όπως είναι ο χρυσός, βλέπουμε ότι έχει μια πάντα διαφορετική από όλα τα άλλα μέταλλα που κάναμε στις ατμοσφαιρικές γεννήτριες. Βλέπουμε ότι ξεκινάμε από το 4,5 και όσο επιλέγουμε το διακόπτη πάει 5, πάει 5,1, 5,2, 5,3, 5,4, 5,5 και ανεβαίνουμε και μέχρι το 5,6. Πάμε στο silver. Το silver είναι στο 7,0, στο 8,6, στο 8,7 και πάμε στο cooper που είναι στο 8,9 και το βλέπουμε ξανά στο 11,7. Πάμε στο μπροζέ που είναι το 11,30, το 12,70 και πάμε στο space που είναι το 12,8. Βλέπετε ότι οι συχνότητες είναι πολύ κοντινές. Γι' αυτό το λόγο οι αποφορτίσεις πρέπει να γίνονται με συγκεκριμένο τρόπο. Δηλαδή να καρφώνουμε τη γεννήτρια στο έδαφος, να περιμένουμε λίγα λεπτά ώστε να προλάβει να ρίξει τα σήματα μέσα στο έδαφος. Να μεταβιβάσει τα σήματα, δηλαδή τη συχνότητα, μέσα στο έδαφος.
και θα παίξουμε με όλες τις πάντες. Δηλαδή αν ψάχνουμε το κενό θα πρέπει πρώτα να κάνουμε μια αποφόρτιση στο 17,8, να το πάμε στο 22,5 και να επιλέξουμε όλη την πάντα του που είναι το 22,5. Με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζουμε να κάνουμε μια σίγουρη έρευνα χωρίς να έχουμε παρεμβολές και ψευδές σήματα από το έδαφος. Συνδυάζεται πάρα πολύ καλά με όλα τα ραβδοσκοπικά όργανα και με όλες τις γεννήτριες.